Αλλαγές. Αλλαγές στο ξέρω το να προσπαθήσουμε παιδείας. Να γίνει μια διεύρυνση της τουριστικής περίοδου, ακόμη και με εσωτερικό τουρισμό. Αφού χαρώ καταρχήν... Γιατί το καταδικάζετε τόσο κάθετα. Δεν εννοώ αυτό. Αφού χαρώ καταρχήν, ξέρετε, όταν χαίρονται τα παιδιά μου δεν πάνε σχολείο, χαίρομαι και εγώ. Είναι μια χαρούμενη στιγμή. Δεν έχουμε σχολείο. Εγώ πάλι αυτό όταν πήγαινα τα παιδιά μου σχολείο δεν χαιρόμουν καθόλου γιατί δεν ήξερα πού να τα αφήσω. Γιατί εγώ πήγαινα στη δουλειά, δεν μπορούσα να πάρω άδεια και δεν ήξερα πού να αφήσω τα παιδιά μου όταν έφυγαν το σχολείο. Είναι το θέμα από τις δύο όψεις. Εν πάση περιπτώσει, εγώ το είπα αυτό, ξέρετε, σαν αυτή την αφελή πρωτογενή χαρά των παιδιών όταν δεν έχουμε σχολείο. Απ' την άλλη, πρωτοτυπία. Το πρόγραμμα σπουδών, το πρόγραμμα του σχολικού έτους, το φτιάχνουν πια οι ξενοδόχοι. Αυτό νομίζω ότι από μόνο του θα έπρεπε να ντραπεί η ελληνική κυβέρνηση να το ανοίξει με αυτόν τον τρόπο. Εάν μια κυβέρνηση, ένα Υπουργείο Παιδείας εκτιμάει ότι πρέπει να κάνει ένα διαφορετικό καταμερισμό των διακοπών και του ελεύθερου χρόνου, προσαρμοσμένο όχι στη Γερμανία, προσαρμοσμένο στην ελληνική πραγματικότητα, θα μπορούσε το Υπουργείο Παιδείας να ασχοληθεί με το θέμα και να το. Εδώ όμως ανοίγει το θέμα, αντιλαμβάνεστε, ως πώς θα κάνουν σκίτα παιδιά μας. Το χειμώνα. Εγώ δεν δηλαδή, δεν λέω επικοινωνιακά για σας, προσφέρεται. Επικοινωνιακά προσφέρεται. Πρέπει ναι, να σας πω ότι όταν ακούς να πάμε για σκι στα βουνά, ναι, βεβαίως. Προσφέρεται. Βεβαίως, αλλά αυτό στην ουσία έλειπε. Του δεν πρόκειται για μια μεταρρύθμιση η οποία θα μπορούσε να λειτουργήσει θετικά. Καταλαβαίνετε τι λέμε. Σας είπα ότι το Υπουργείο Παιδείας μαζί με τους ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται και οι οποίοι τους αφορά το σύστημα παιδείας στην Ελλάδα, ναι, μπορεί να καθίσει και να κάνει ένα κάρο μεταρρυθμίσεις, διότι έτσι κι αλλιώς υπάρχει ανάγκη να γίνουν μεταρρυθμίσεις στην παιδεία. Όχι αυτές βεβαίως, όχι το καταλύουμε, διαλύουμε την παιδεία. Παιδεία η οποία πραγματικά να αποβλέπει στο στόχο της. Μάλιστα. Δηλαδή την παίδευση ανθρώπων προκειμένου να βγουν στην κοινωνία όριμοι πολίτες. Πράγμα από το οποίο απέχουμε μακράν. Περί αυτών των μεταρρυθμίσεων θα μπορούσαμε να μιλήσουμε και αυτές τις μεταρρυθμίσεις χρειάζεται ο τόπος και η παιδεία. Μάλιστα. Και τα παιδιά μας. Από εκεί και πέρα, εν μέσω η Τρόικα η οποία δεν έρχεται, έχουμε την Τρόικα που δεν έρχεται. Έχουμε τα σκάνδαλα τα οποία ανοίγονται διάπλατα. Αυτό σας χαροποιεί που δεν έρχεται η Τρόικα, όχι. Τι θέλετε εδώ την Τρόικα τελικώς. Εμείς την Τρόικα ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι δεν θέλουμε να υπάρχει. Κρίνουμε όμως το τι συμβαίνει σήμερα. Με αυτή την έννοια το λέω και όχι από στενοχώρια η χαρά. Mm-hmm. Η Τρόικα λοιπόν η οποία στριμώχνει την ελληνική κυβέρνηση. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή αποφασίζει ότι η Τρόικα έχει κάνει λάθη και έφερε σε δυσκολία τα κράτη στα οποία μπήκε και επομένως θα πρέπει να αποδοθούν ευθύνες. Και πιέζει την Τρόικα. Η Τρόικα επιλέγει ο Πρωθυπουργός μας μαζί με τους Ευρωπαίους η Επιτροπή να μην έρθει στην Ελλάδα να εξετάσει τι αποτέλεσμα είχαν οι εφαρμογές στις πολιτικές της Τρόικα. Ταυτοχρόνως ο ΣΥΡΙΖΑ έχει κάνει πρόταση για εξεταστική επιτροπή για τα υποβρύχια λίγο πριν τα Χριστούγεννα, την οποία τα δύο κόμματα και όχι μόνο την απέρριψαν. Και ξαφνικά η Βουλή την απέρριψε. Η Βουλή. Τα κόμματα στη Βουλή. Ακριβώς. Η Βουλή. Έτσι. Λοιπόν, διότι μα τι ασχολείστε τώρα με τα υποβρύχια, έχει τελειώσει αυτή η υπόθεση. Ξαφνικά δεν έχει τελειώσει αυτή η υπόθεση. Μόνο δεν έχει τελειώσει. Ανοίγει διάπλατα, ανοίγει και βάζει μέσα όλο το πολιτικό σύστημα. Ανοίγει την τρύπα. Και μπαίνει μέσα όλο το πολιτικό σύστημα με τον τρόπο που πολιτεύτηκε, με τον τρόπο που διακυβέρνησε τη χώρα όλα αυτά τα χρόνια. Δεν είστε ευχαριστημένοι από την πορεία και οι φίλοι τους. Από την πορεία της έρευνας που γίνεται για τα εξοπλιστικά, για τις μίζες στους εξοπλισμούς. Δεν είμαι εγώ. Χθες είχαμε άλλες δύο συλλήψεις. Δεν είπα αυτό, αντιλαμβάνεστε. Ότι ο ΣΥΡΙΖΑ το είπε αυτό. Να γίνει εξεταστική επιτροπή για τα υποβρύχια. Δεν είναι 20 μέρες, δεν έχει περάσει ένας μήνας. Όταν όλοι κάναν ότι δεν καταλαβαίνουν τίποτε. Mm-hmm. Και ξαφνικά σκάει και τότε όλοι είμαστε πολύ ευαίσθητοι, όχι να πάνε όλοι στη φυλακή κτλ. Και κλείνω ότι όλο αυτό το οποίο περιγράφουμε έγινε για να στηρίξει την ύπαρξη κυβέρνησης, συγκάλυψη ευθυνών Βενιζέλου για το θέμα των υποβρυχίων. Και άρα συγκαλύπτει ο Σαμαράς, στηρίζει ο Βενιζέλος. Περί αυτής της κυβερνήσεως ομιλούμε. Όλα τα άλλα είναι υποκριτικά. Έχετε.